Τι επεμβάσεις έχω κάνει στον εαυτό μου ως πλαστικός χειρουργός? Προφανώς καμία. Δεν μπορώ να χειρουργήσω τον εαυτό μου. Και όπως είπε ο φίλος μου ο Μιχάλης ο Κούρκουλος, φανταστικός γενικός χειρουργός, το έχει αφήσει σε σχόλιο. Ο χειρουργός δεν χειρουργεί τον εαυτό του. Και αν είσαι ο καλύτερος, δεν εμπιστεύεσαι κανέναν άλλον σε χειρουργήσει. Προσπάθησα εγώ να κρατήσω χαμηλό προφίλ, το έγραψε ο Μιχάλης για μένα. Ας αρχίσουμε τα βασικά. Είμαι ακριβώς 50 χρονών. Έχω γεννηθεί το 1975. Οι περισσότεροι μου λένε ότι δεν φαίνομαι για 50 χρονών. Τι κάνω γι' αυτό? Κάνω μεσοθεραπείες για να έχω ενυδατωμένο πρόσωπο. Κάνω μία φορά τη βδομάδα dermapen. Είναι υπερβολή, αλλά κάνω μία φορά τη βδομάδα. Δεν τίποτα, μια θεραπεία που κρατάει 10 λεπτά. Μία φορά το μήνα θα κάνω ένα μηχάνημα σύσφυξης στο πρόσωπο και στον τράχυλο, στο λαιμό. Έχω κάνει κοιλιοπλαστική, γιατί έχασα περίπου 60 κιλά και είχε κρεμάσει το δέρμα της κοιλιάς, οπότε έκανα μια κοιλιοπλαστική. Άλλες επεμβάσεις αισθητικές δεν έχω κάνει. Θέλω να κάνω πάνω βλεφαροπλαστική ή κάτω βλεφαροπλαστική, αλλά τα βασικά είναι αυτά που σου είπα: μεσοθεραπείες και κάποια μηχανήματα σύσφυξης. Είμαι ο Πέτρος Δαστεράκος, πλαστικός, επανορθωτικός και αισθητικός χειρουργός. Εάν έχεις οποιαδήποτε απορία, αφήνετε στα σχόλια και θα σου απαντήσω με βίντεο.